Το πρώτο ελληνοκινέζικο συνέδριο για την υγεία πραγματοποιείται από τις 11 έως 14 Μαΐου στην Αθήνα με πολύ ενδιαφέρουσα θεματολογία σχετικά με τη σύγκληση της Ελλάδας και της Κίνας πάνω στην ιατρική και άλλα πολλά ενδιαφέροντα θέματα, μερικά από τα οποία θα αναφέρουμε σήμερα με τον κύριο Δημοσθένη Δαβέτα, καθηγητή φιλοσοφίας της τέχνης, ποιητή και εικαστικό. Σας καλωσορίζουμε στον Αδειξέτο. Καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, όπως ήδη είπα, είναι πολύ ενδιαφέρουσα η θεματολογία του πρώτου Ελληνοκινέζικου Συνεδρίου για την Υγεία. Θέλετε να μας πείτε μερικά πράγματα για το γενικό του πλαίσιο? Το συνέδριο αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι στα πλαίσια του Ελληνοκινέζικου Διαλόγου ξεκινάει από ένα θέμα το οποίο είναι πανάρχαιο και σύγχρονο, το θέμα της υγείας. Και ειδικά και στην παλιά εποχή και στη νέα εποχή, οι άνθρωποι βασανίζονται από την αγωνία της ισορροπίας τους στην καθημερινή ζωή. Αυτό που ονομάζουμε σήμερα στρες. Το οποίο μπορεί να είναι σύγχρονος όρος, αλλά ταυτόχρονα είναι μια διαχρονική ανθρώπινη κατάσταση. Οι άνθρωποι στη σημερινή εποχή, ειδικά λόγω του τεχνολογικού πολιτισμού, λόγω της βιομηχανικής, του βιομηχανικού περιβάλλοντος που ζουν, βρίσκονται σε μια διαρκή ένταση και ένα διαρκή, αν θέλετε, μια διαρκή αναζήτηση. Το στρες είναι προϊόν αυτών των καταστάσεων. Όμως η ελληνική και η κινέζικη φιλοσοφία, οι οποίοι συναντιούνται σε αυτό το θέμα, πιστεύουν ότι το στρες είναι αποτέλεσμα της μη ορθής λειτουργίας του προσώπου, δηλαδή της έλλειψης ισορροπίας ανάμεσα στον εσωτερικό κόσμο του ανθρώπου και στον εξωτερικό κόσμο, στην εξωτερική πραγματικότητα. Γι' αυτό ακριβώς και το στρες υπάρχει στην ιατρική και της Κίνας και της αρχαίας Ελλάδας, πριν καν τη βιομηχανική εποχή που περιγράψατε πριν. Ακριβώς ο σύγχρονος άνθρωπος ξανακοιτάει, ξαναθεωρεί, ξαναδιαβάζει, αν θέλετε, τις απόψεις των παραδοσιακών και παλαιών ειδικών σε αυτό το θέμα, των παλαιών πολιτισμών, γιατί πιστεύει ότι μπορεί να τον βοηθήσουν πάρα πολύ στη σημερινή κατάσταση να ανταπεξέλθει αυτό που ονομάζουμε στρες, αυτό που ονομάζουμε ταραχή. Έτσι, κοιτάζουμε δίπλα μας, από τον εαυτό μας μέχρι τους δίπλα μας ανθρώπους, θα δούμε ότι βρίσκονται σε μια διαρκή ταραχή, μια αγωνία, αϊπνίες, εντάσεις. Πώς θα μπορέσει ο άνθρωπος να τα βγάλει πέρα? Αυτό το θέμα της υγείας αγγίζει αυτό που ο Αριστοτέλης έλεγε ευδαιμονία, ευτυχία. Έχει ταυτιστεί η έννοια της υγείας με την αναζήτηση της ευτυχίας από τους ανθρώπους και σε αυτό το θέμα της ευτυχίας οι αρχαίοι κλασικοί Έλληνες και οι αρχαίοι κλασικοί Κινέζοι είχαν μία κοινή πορεία. Αυτό που ονομάζουμε αυτογνωσία και η οποία αυτογνωσία στην περίπτωση που θα αναπτύξω εγώ στο συνέδριο και που αναπτύσσω εδώ έχει να κάνει μέσω της τέχνης. Μάλιστα. Στο συνέδριο θα εξετάσουν μάλλον το θέμα της υγείας αλλά και τη φιλοσοφία πάνω στην υγεία. Και η φιλοσοφία είναι πιο ευρεία πέρα από τις πρακτικές της υγείας. Ασχολείται και με την τέχνη. Γι' αυτό θα θέλαμε εδώ, εσείς σαν άνθρωπος της τέχνης, να μας μιλήσετε λίγο για το ρόλο των θεραπευτικό που παίζει η τέχνη. Κοιτάξτε, όταν μιλάμε για υγεία, μιλάμε και για θεραπεία. Τα έχει πει ο Ιπποκράτης, τα έχουν πει οι παλιοί Κινέζοι, τα λέμε και σήμερα. Όταν λοιπόν μιλάμε για θεραπεία, σημαίνει ότι κάτι δεν έχει ολοκληρωθεί. Η τέχνη είναι το συμπλήρωμα της ολοκλήρωσης του ανθρώπου. Ο μεγάλος ποιητής Φερνάντο Πεσόα, για να μιλήσω και για κάποιον που δεν είναι μεν Έλληνας, αλλά που είναι σύγχρονος διότι σκεφτόταν ελληνικά, έλεγε το εξής: το ότι υπάρχει ακόμη τέχνη είναι η απόδειξη ότι η ζωή από μόνη της δεν φτάνει. Αυτή την αιώνια αλήθεια, την οποία επανέλαβε μάλιστα ο Όσκαρ Ουάιλντ με έναν άλλο τρόπο, λέγοντας ότι δεν είναι η τέχνη που μιμείται τη ζωή, αλλά είναι η ζωή που μιμείται την τέχνη, μας δείχνει τον σημαντικό ρόλο της τέχνης απέναντι σε αυτό που ονομάζουμε θεραπεία σε σχέση με το στρες και σε σχέση με τα προβλήματα υγείας. Η τέχνη λοιπόν είχε πάντοτε θεραπευτικό ρόλο. Είτε με τη μορφή της μαγείας από την εποχή την προϊστορική, όπου θεράπευαν τους φόβους τους μέσα από τα αντικείμενα μαγείας και λατρείας τα οποία έπαιρναν, μπορεί να ήταν μια πέτρα, μπορεί να ήταν οποιοδήποτε αντικείμενο, οι προϊστορικοί λαοί, αλλά μετά στον λεγόμενο ιστορικό πολιτισμό, από την εποχή του Αριστοτέλη, αναφέρεται ότι η τέχνη είναι θεραπεία. Μάλιστα, στον ορισμό της τραγωδίας λέει ότι η τέχνη είναι μια μορφή κάθαρσης. Αυτό το ανέφερε και ο Πλάτωνας, ο οποίος μίλησε για την έννοια του φαρμάκου. Και αργότερα η έννοια του φαρμάκου το είδαμε και στη σύγχρονη εποχή, όπου ο Ζακ Ντερίντα και τόσοι άλλοι μίλησαν για το φαρμακείο και την έννοια του φαρμάκου στη σύγχρονη τέχνη. Άρα, καταλήγουμε ότι η τέχνη έχει ένα θεραπευτικό στοιχείο και στα πλαίσια αυτής της θεραπείας η τέχνη μπορεί να δώσει άλλες προοπτικές στη ζωή του ανθρώπου και στα προβλήματα υγείας. Δεν είναι τυχαίο
ότι έχει δημιουργηθεί και ένας κλάδος σήμερα, ο οποίος λέγεται Art Therapy, διότι έχει αποδειχθεί ότι πάρα πολλοί άνθρωποι μέσα από την λειτουργία της τέχνης, που μπορεί να είναι μουσική, ζωγραφική, ποίηση, χορός, μπορούν να θεραπευτούν πολύ καλύτερα σε κάποιες περιπτώσεις από τη χρήση φαρμάκων. Ναι. Έχουμε μάλιστα έναν σημαντικό καλλιτέχνη, τον περίφημο Άντωνι Τάπιες, ο οποίος πέθανε πρόσφατα και το ίδρυμά του βρίσκεται στη Βαρκελόνη, ο οποίος συνιστούσε στους ανθρώπους που είχαν πονοκεφάλους και που ήταν άρρωστοι να ακουμπούν ένα έργο τέχνης που αγαπούν στο κεφάλι τους. Αυτό μοιάζει σαν ένα παιχνίδι, σαν ένα ανέκδοτο, αλλά ήταν κυριολεκτικό. Και πολλοί από αυτούς, πέστε το αυθυπιβολή, πέστε το όπως θέλετε, ένιωθαν καλύτερα και θεραπευόντουσαν. Και επίσης μια άλλη σύγχρονη καλλιτέχνης, πολύ γνωστή εδώ στην Ελλάδα, η Μαρίνα Αμπράμοβιτς, με την οποία συνεργάστηκα στην Κύπρο σε ένα project, είχε φέρει ορυκτά μέταλλα από τη Βραζιλία και έβαζε τους θεατές να κουμπούν το κεφάλι τους στα ορυκτά μέταλλα για να μπορέσουν να περάσουν οι πονοκέφαλοι και κάθε άλλου είδους τέτοια στοιχεία. Άρα λοιπόν η τέχνη με οποιαδήποτε μορφή μπορεί να λειτουργήσει καταλυτικά με μορφή θεραπείας απέναντι στον άνθρωπο. Είναι και λογικό, εφόσον και πολλά αίτια για κάποια ασθένεια μπορεί να είναι ψυχοσωματικά, έτσι βέβαια. Ψυχοσωματική μπορεί να είναι και η θεραπεία. Βέβαια. Εσείς όμως ετοιμάζετε για κάποιο project με το Ελληνοκοινωνικό Ινστιτούτο Ανάπτυξης. Θα θέλετε να μας μιλήσετε για το project αυτό? Βεβαίως. Εδώ και 2 χρόνια βρίσκομαι σε διάλογο με την Κίνα. Πηγαίνω στην Κίνα και διδάσκω στην Ακαδημία Γραμμάτων και Τεχνών του Χαντσού, δίπλα στη Σανγκάη. Και ταυτόχρονα, σαν ποιητής και σαν εικαστικός, πέρα από το σαν δάσκαλος που το βάλα πρώτο, έχω μια ιδιαίτερη σχέση. Τα ποίηματά μου βγαίνουν στα κινέζικα τώρα το Μάιο και συμμετέχω επίσης το Μάιο στην πρώτη έκθεση ζωγραφικής στην Διεθνή Έκθεση της Σανγκάης, στο Χαντσού. Τώρα, στα πλαίσια αυτά, έχω συνεργαστεί και έχω έρθει σε επικοινωνία με τον Λιάνγκ. Λιάνγκ Ι είναι ένας από τους γνωστούς σύγχρονους Κινέζους καλλιτέχνες και κάνουμε ένα project μαζί, το οποίο στηρίζεται πάνω σε ένα βιβλίο, στο πρώτο βιβλίο διαλόγου μεταξύ βουδισμού και ελληνισμού, το οποίο λέγεται «Ερωτήσεις στο βασιλιά Μιλίντα». Μιλίντα λέγαν το Μένανδρο, ο οποίος βασιλιάς τότε Έλληνας, διάδοχος του Αλεξάνδρου, είχε όπως φαίνεται κατά τα φαινόμενα προσχωρήσει σε έναν ουσιαστικό διάλογο με τον βουδισμό και υπάρχει αυτό το βιβλίο, το οποίο έχει μεταφραστεί στα ελληνικά, αλλά το είχε εκδώσει η εφημερίδα Βήμα, τότε που είχε βγάλει διάφορα βιβλία στη σειρά της Οξφόρδης. Σε αυτό το βιβλίο αναφέρονται διάφορες ερωτήσεις, τις οποίες θέτει ο βασιλιάς Μένανδρος σε έναν βουδιστή μοναχό και έτσι βρίσκουμε τα κοινά σημεία μεταξύ ελληνισμού και βουδισμού. Πάνω σε αυτές τις βάσεις, ο Λιάνγκ Γη και εγώ κάνουμε μια σειρά δράσεων. Η πρώτη δράση είναι αυτός έχει πάρει ποίηματά μου και κάνει ζωγραφικά έργα. Εγώ έχω πάρει κάποιες βουδιστικές αρχές και πορτρέτα του Βούδα και άλλων, αν θέλετε, ανθρώπων της βουδιστικής θρησκείας ή αν θέλετε του βουδιστικού πνεύματος και κάνω ζωγραφικά πορτρέτα. Και ταυτόχρονα κάνουμε έναν διάλογο οι δυο μας, πρώτα στο σπίτι του Κονφούκιου. Μας ανοίγουν οι Κινέζοι στο σπίτι του Κονφούκιου, αυτό θα γίνει το Σεπτέμβριο και το Νοέμβριο θα το κάνουμε εδώ στην Ελλάδα ή στους Δελφούς ή κατά πάσα πιθανότητα στην Ολυμπία, όπου εκεί, στα πλαίσια, αν θέλετε, της Ολυμπιάδας, μπορούμε να μιλήσουμε για αυτή ακριβώς τη σχέση των δύο πολιτισμών. Ελληνισμού και βουδισμού. Ναι. Να σας ρωτήσω λίγο, ο διάλογος που λέτε είναι, για παράδειγμα, ποιες επιρροές βρίσκουμε στον ελληνικό πολιτισμό στη μεταλεξανδρινή εποχή από τον βουδισμό ή αντίθετα η δική μας η κατάκτηση περιοχών εκεί, τι τους έδωσε σε στοιχεία ή γενικά τι έτυχε να συμβεί. Όλα μαζί. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε, αν πάει κάποιος στο μουσείο στο Αφγανιστάν, θα δει τα λεγόμενα ελληνοβουδιστικά αγάλματα. Εκεί θα εντυπωσιαστεί. Θα δει ότι υπάρχει ο Βούδας με ελληνική γραφή, με ελληνικό τρόπο. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι η επίδραση ήταν σημαντική. Δεν ήταν μόνο σημαντική ως προς τις μορφές των έργων τέχνης, αλλά σημαντική ως προς την ουσία του διαλόγου, όπου και στους δύο πολιτισμούς η ουσία είναι ο άνθρωπος. Η ουσία είναι η αναζήτηση της υγείας και της ευδαιμονίας του ανθρώπου μέσω μιας μορφής αταραξίας, δηλαδή μέσα μιας μορφής αυτοελέγχου και αυτογνωσίας. Αυτά ακριβώς τα κοινά σημεία ελληνισμού και βουδισμού, αυτά υπήρξαν τότε, το βρίσκουμε στα έργα τέχνης και αυτά θέλουμε να συνεχίσουμε εμείς σαν σύγχρονοι καλλιτέχνες με τον Κινέζο στα πλαίσια του λεγόμενου καλλιτεχνικού και, αν θέλετε, διανοητικού διαλόγου. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον. Από την οικία ξεκινήσαμε, στην τέχνη καταλήξαμε. Βλέπουμε ότι όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους.
Κύριε Δαβέτα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενδιαφέρουσα συζήτηση. Εγώ σας ευχαριστώ και εύχομαι σε όλους τους ανθρώπους να είναι υγιείς διαβάζοντας, κοιτάζοντας έργα τέχνης, κάνοντας η ίδια τέχνη και όχι υποχρεωτικά επαγγελματικής επιτυχίας, αλλά σαν μια μορφή έκφρασης. Μέσα από την τέχνη μπορούμε να θεραπεύσουμε τις τραυματισμένες μας συγκινήσεις, τα πληγωμένα μας συναισθήματα και να μπορούμε να πλησιάσουμε με αγάπη τους ανθρώπους μας. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ.